Αυτό είναι το καινούριο. Θα επιβιώσουμε? Πώς αρχίζει ένα εγκεφαλικό? Για να μεταμορφώσω ένα χερσότοπο σε πανδαιμόνιο μουσικής, θα περιμένω χειμώνες, καλοκαιριά. Θα περιμένω να φανείς. Ο ήλιος τελείωσε. Ο ήλιος τελείωσε το καράβι. Θα περιμένω να φανείς. Όχι, όχι. Είμαι εντάξει, δεν πειράζει. Θα πεθάνουμε, δεν είναι εντάξει. Όχι, όχι. Αγάπη μου, είμαι εντάξει. Μ' ακούς? Αγάπη μου. Είναι 3 λέξεις που φέρνει ο αέρας. Πώς έφτασες εδώ? Κάτι μέσα μου συγχαίει το εδώ με το πιο πέρα. Το πουθενά με το εδώ. Σε παρακαλώ, σε παρακαλώ. Το πουθενά με το εδώ. Σε παρακαλώ, θα πεθάνω, είμαι εντάξει, δεν πειράζει. Σε παρακαλώ, σε παρακαλώ. Ο ήλιος τελείωσε. Σίγουρα οι δείκτες που έχω μέσα μου έχουν στραβώσει. Υπάρχουν ώρες που τρέχουν κι άλλες που κυλάνε αργά. Ξέρω μια ερώτηση. Καλή ερώτηση. Ευγένε της ποτέ δεν απαντάω. Οτιδήποτε κανείς δεν φτάνει αυτό το εδώ. Το ψυχικό κι αόριστο. Βγήκα από το σπίτι με αυτή την παλιό ομπρέλα για να αφήσω ένα βιογραφικό στο καφέ. Είπα μετά να πάω να περίπατο στη γειτονιά και τις βρέχει καρέκλες. Βαρέθηκα κιόλας σπίτι τόσες μέρες. Πήγα στο σούπερ μάρκετ, μου λέει η ταμεία πως είσαι, της λέω καλά, μια χαρά, απλά έμεινα χωρίς δουλειά. Αν ακούσεις κάτι πες. Γύριζα σπίτι, μ' άρεσε κιόλας να είμαι έξω. Μέχρι να φτάσω στη γωνία έγινα λούτσα. Λακκούβες, σπασμένη πεζοδρόμια. Συνειδητοποίησα πως έχω να δω το είδωλό μου στον καθρέφτη μήνες. Είμαι ακόμα εγώ. Σίγουρα οι δείκτες που έχω μέσα μου έχουν στραβώσει. Θα πεθάνω, είμαι εντάξει, δεν Υπάρχουν πειράζει. ώρες που τρέχουν κι άλλες Ο που ήλιος κυλάνε αργά. Ο ήλιος τελείωσε το καράβι. Σε παρακαλώ, είμαι εντάξει, θα πεθάνω. Ξέρω μια ερώτηση. Ευγένε της ποτέ δεν απαντάω. Οτιδήποτε κανείς δεν φτάνει αυτό το εδώ. Το ψυχικό κι αόριστο. Σίγουρα οι δείκτες που έχω Δεν μέσα μου καταλαβαίνω. έχουν στραβώσει. Χειμώνιασε. Υπάρχουν ώρες που τρέχουν κι άλλες που κυλάνε αργά. Πέρασε η άνοιξη. Ξέρω μια ερώτηση. Κάπως πέρασε. Ευγένε της ποτέ δεν απαντάω. Μετά ήρθε το καλοκαίρι. Οτιδήποτε κανείς δεν φτάνει αυτό το εδώ. Το ψυχικό κι αόριστο. Μπερδεύομαι. Δεν καταλαβαίνω τι λέω.